Λοιπόν, Χρήσαν, θα έχουμε τον Δραγκίτσεβιτς κοντά μας. Απλά σε κάθε ερώτηση να κάνεις και τη μετάφραση για να μην τα κάνουμε όλα μαζί στο τέλος. Ναι, ναι. Πολύ ωραία. I will translate the answer. So, Draghi, the time is now. Final time. How is the feeling? How is the preparation of that big match? Yeah, for sure. Big game tomorrow, you know, and for sure it's going to be nice here to play full gym, you know, and big support from our fans and everything, you know, we are ready, you know, and we prepare good, you know, this 7 days. Okay, we prepared for the Olympiacos game, but we were in the mind, you know, with this game, you know, really, you know, so big game for sure, and I think we are ready. We are focused, you know, we do all this stuff, you know, what we need to do, you know, and just to be concentrated, you know, from the first minute tomorrow, that's the most important. Μας είπε ο Τάντι Γιατρακίτσεβιτς ότι σημαντικό είναι ο Άρης να έχει συγκέντρωση στον αυριανό αγώνα προκειμένου να πει με την δέουσα προσοχή στο παιχνίδι όπως αρμόζει σε ένα τέτοιον αγώνα. Είπε ότι η ομάδα είναι έτοιμη, είχε μπροστά της 7 μέρους ουσιαστικά να προετοιμαστεί το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό που μεσολάβησε μεσοβδόμαδα. Η ομάδα είχε το μυαλό της στο αυριανό παιχνίδι, στον αυριανό τελικό με τον Παναθηναϊκό. Είναι σε καλό επίπεδο η ομάδα, είναι έτοιμη και το πιο σημαντικό είναι να έχει την απαιτούμενη συγκέντρωση προκειμένου να μπορέσει να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις ενός τέτοιου αγώνα. Ρώτησε τον κάτι. What's the clue that the team needs to get a win against a very big opponent? Is the defense is the offense? Defense for sure. No, man. You must make, you know, and from beginning, you know, that defense, like defense, you know, thing, you know, because that's the most important, you know, and from that, you know, it's gonna come all up for sure. So I think that's the most important, like against big teams like Panathinaikos for sure. So they're gonna come here, you know, and they want this, like for sure they want more, you know. For sure, maybe a little bit pressure, you know, is on them, you know, than on us. But we play home game, so and we play in our gym, you know, and we're gonna try to do like a Vidaia game, you know, here. So we have good start, you know, especially Vidaia game here. So we're gonna be ready for sure tomorrow. Μας είπε ο Σέρβος Φόργουαρντ ότι τα πάντα θα ξεκινήσουν από την άμυνα, γιατί μέσα από την άμυνα θα έρθει και η καλή λειτουργία στην επίθεση. Σίγουρα η πίεση θα είναι στην πλευρά του Παναθηναϊκού, ο οποίος είναι αγωνιστικά το φαβορί για την κατάκτηση του τροπέου. Οπότε μας είπε ο Τάντι Γιατρακίτσεβιτς ότι η πίεση θα είναι κατά ένα μεγάλο ποσοστό στην πλευρά των πρασίνων, αλλά αυτό δεν απαγορεύει, δεν λειτουργεί ανασταλτικά για τον Άρη, ο οποίος θα παίξει ουσιαστικά στην έδρα του, παρόλο που στο γήπεδο θα υπάρχουν οπαδοί και των δύο πλευρών. Πρέπει να ξεκινήσει καλά από την άμυνα για να έχει σωστή λειτουργία και στην επίθεση. Πρέπει να μπει εξ αρχής με συγκέντρωση και πολύ δυνατά στον αγωνιστικό χώρο. Κάτι αντίστοιχο δηλαδή που είχε γίνει και με την ΑΕΚ στον ημιτελικό του κυπέλου. There is in your mind the match of the first round in the league. There is it's similar or it's a different game between them. Okay, it's in the head for sure. It's a different game because, you know, like a much bigger game than that, you know, like in the league, you know. But still, we played it good, you know. We have a very good moments, and then, you know, it was close, you know, it was close game. And against Olympiacos, the same here, you know. So with all these teams, you know, we play good games, you know. For sure, motivation is gonna be on high level, you know. You just must be focused from the first minute, you know, like I said. And because, you know, they're a great team and they play good, you know, they have a very big roster, you know, and all players, they can play, you know, so for sure they're going to come here, you know, and to do everything to want it. So I hope, you know, it's going to be historical day for Aris tomorrow. I hope. Ρωτήσαμε τον Τάντι Γιατρακίτσεβιτς αν έχει η ομάδα ο Άρης στο μυαλό του το παιχνίδι του πρώτου γύρου του πρωταθλήματος με τον Παναθηναϊκό. Μας είπε ότι είναι ένα εντελώς διαφορετικό παιχνίδι, καθώς το κίνητρο είναι πολύ μεγαλύτερο, το διακύβευμα είναι πολύ μεγαλύτερο. Αναφέρθηκε και πάλι στον παράγοντα συγκέντρωση που θα πρέπει να έχει η ομάδα του Δημήτρη Πρίφτη απέναντι στους πράσινους, οι οποίοι θα έρθουν εδώ, θα παίξουν δυνατά
για να κατακτήσουν τον τίτλο, οπότε ο Άρης πρέπει να παρουσιαστεί σοβαρός, ούτως ώστε να γράψει μια ιστορική, ή πρόκειται για μια ιστορική ημέρα, μας είπε χαρακτηριστικά ο Σέρβος, και θα πρέπει να είναι έτοιμος ο Άρης, ούτως ώστε να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις του αγώνα. And something last, Draghi, what can we expect from you, your personal performance, what could be? Yeah, I'm gonna give my best for sure. Like all the teammates, all the players, and I'm gonna be like maximum, you know, focus to the game and concentrate. You know, this is the big game, you know, because there is no lot of chance to play these games, you know, in Korea, you know, and so it's a great group of guys here, you know, that we have, you know, with the coaches, all the stuff, you know, and we deserve this, you know, and I think we deserve more, and I'm gonna fight myself, you know. First thing I say about myself and all the guys, you know, for sure, to try to win that game tomorrow, man. Good luck, bro. Thank you very much. Στην τελευταία ερώτηση που του κάναμε για το τι μπορούμε να περιμένουμε από τον ίδιο στην αυριανή αναμέτρηση, σημειώνουμε ότι ο Σέρβος στα τελευταία τρία παιχνίδια πρωταθλήματος έχει μείνει χαμηλά από πλευράς παραγωγικότητας. Και είναι σημαντικό για τον Άρη αύριο να τον έχει σε καλή κατάσταση, γιατί χρειάζεται και το καλό περιφερειακό του σουτ, αλλά και τους πόντους που δίνει σε κάθε παιχνίδι ο Σέρβος. Το ρωτήσαμε λοιπόν τι να περιμένουμε από τον ίδιο αύριο. Μας είπε ότι θα παλέψω σκληρά, θα παλέψω για τους συμπαίκτες μου, οι οποίοι έχουν γι' αυτή πάρα πολύ μεγάλο κίνητρο για το αυριανό παιχνίδι. Τους αξίζει που βρίσκονται σήμερα στον... τους αξίζει που βρίσκονται στον τελικό, όλη η ομάδα, όλος ο σύλλογος, το τεχνικό επιτελείο. Γενικότερα υπάρχει έτσι μια μεγάλη ανυπομονησία για το αυριανό παιχνίδι και ο ίδιος δεσμεύτηκε να δώσει τον καλύτερο του εαυτό προκειμένου να βοηθήσει και αυτός με το δικό του μερίδιο την ομάδα.